πρέπει να πούμε είναι ότι αυτή τη στιγμή βιώνουμε έναν διπλό πόλεμο. Έναν πόλεμο ιμπεριαλιστικό από τη μια πλευρά και έναν πόλεμο κοινωνικό από την άλλη πλευρά. Δυο πολέμους που πιθανόν να φαίνονται διαφορετικοί, αλλά εξυπηρετούνται ακριβώς από τους ίδιους. Δυο πολέμους που πρέπει και τους δυο μαζί να προσπαθήσουμε να τους σταματήσουμε. Από τη μια πλευρά λοιπόν, ο ιμπεριαλιστικός πόλεμος, ο πόλεμος του κράτους δολοφόνου του Ισραήλ και αυτών που το στηρίζουν, των συνενόχων τους σε αυτόν τον πόλεμο, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του ΝΑΤΟ και της ελληνικής κυβέρνησης, του Μητσοτάκη που δεν σταματά καθημερινά να λέει ότι είναι μαζί με τον Νετανιάχου και τους δολοφόνους. Αυτός ο πόλεμος λοιπόν του κράτους δολοφόνου που συνεχίζει να σκοτώνει 11χρονα παιδιά, που έχει δημιουργήσει το μεγαλύτερο στρατόπεδο συγκέντρωσης στην παγκόσμια ιστορία με 2.200.000 έγκλειστους, αυτός ο πόλεμος που καταδικάζει στη λιμοκτονία έναν ολόκληρο λαό και τώρα χτυπάμε κάθε τρόπο και τη διεθνή αλληλεγγύη, είτε με το πλοίο το Ματλίν, είτε με το Σουμούθ που ξεκίνησε από την Αλγερία, είτε με το Μάρς του Γάζα και μεταξύ των συμμετεχόντων σε αυτό και των συναγωνιστών μας, των 205 διαδηλωτών από την Ελλάδα. Συνάδελφοι και συναδέλφες, θεωρούμε ότι το συνέδριο της ΕΔΟΘ πρέπει να πάρει απόφαση ότι στηρίζει τις αυριανές κινητοποιήσεις που γίνονται σε όλες τις πόλεις της Ελλάδας, στη Θεσσαλονίκη συγκεκριμένα, αύριο Κυριακή, στις 8 το βράδυ, στο άγαλμα του Βενιζέλου, όπως βέβαια γίνεται και στην Αθήνα και χαρακτηριστικά εδώ να πω ότι είναι κινητοποιήσεις που στηρίζονται πέρα από δεκάδες πρωτοβάθμια σωματεία, ήδη και από μεγάλες ομοσπονδίες. Για παράδειγμα, η διαδήλωση αύριο το απόγευμα στο Σύνταγμα στην Αθήνα στηρίζεται και από τη Διδασκαλική Ομοσπονδία της Ελλάδας. Έχει σημασία λοιπόν να φύγουμε από εδώ πέρα μέσα με μια ξεκάθαρη απόφαση στήριξης των κινητοποιήσεων. Να βάλουμε ζήτημα ξεκάθαρα για καμιά συνεργασία, καμιά εμπλοκή στον πόλεμο στην Παλαιστίνη. Για να συνταχθούμε όχι με το κράτος τρομοκράτη, αλλά με έναν λαό αντάρτη, τους Παλαιστίνιους, οι οποίοι διεκδικούν σήμερα τη λευτεριά τους, και να απαιτήσουμε να σταματήσει η γενοκτονία στη Γάζα. Να τερματιστεί ο αποκλεισμός και να ανοίξει ο δρόμος για την ανθρωπιστική βοήθεια. Να σταματήσει η καταστολή ενάντια στους ακτιβιστές και τις ακτιβίστριες, να φωνάξουμε κι εμείς μαζί τους «From the river to the sea, Palestine will be free», να φωνάξουμε μαζί με το παγκόσμιο κίνημα αλληλεγγύης στον Παλαιστινιακό λαό ότι η ιστορία έχει μια σωστή πλευρά με την Παλαιστίνη ως τη λευτεριά. Να πούμε τέλος για το συγκεκριμένο ζήτημα ένα μεγάλο όχι στις νέες εξοπλιστικές δαπάνες που ανακοινώνει ο Μητσοτάκης, κατ' εντολή φυσικά του Τραμπ, που ζήτησε από όλα τα μέλη του ΝΑΤΟ να αυξήσουν τις πολιτικές δαπάνες. Για να πάμε στον κοινωνικό πόλεμο από την άλλη μεριά, την ίδια στιγμή λοιπόν αυτός ο πόλεμος από τη μια της κυβέρνησης που από τη μια πλευρά κομπάζει για το πλεόνασμα των 11,4 δισεκατομμυρίων ευρώ, ενώ την ίδια στιγμή λέει ότι δεν μπορεί να δώσει το 13ο και το 14ο μισθό, δεν μπορεί να δώσει τη χαμένη διετία του 16-17, και την ίδια στιγμή μας ειρωνεύεται κυριολεκτικά λέγοντάς μας πως έχουμε πάρει τεράστιες αυξήσεις τα τελευταία χρόνια. Τον πόλεμο το κοινωνικό που αποστερεί από το δικαίωμα στη στέγη, εντείνοντας την πολιτική απελευθέρωση των πληστηριασμών που είχε θεμελιώσει ο ΣΥΡΙΖΑ, μας αποστερεί το δικαίωμα στο ρεύμα, το δικαίωμα στο νερό, αλλά και το καθολικό δικαίωμα στη μόρφωση, στην υγεία. Αμφισβητεί το δικαίωμα στη ζωή τέλος με τις δολοφονικές ιδιωτικοποιήσεις από την υγεία μέχρι τις συγκοινωνίες και το έγκλημα στα τέμπη που η κυβέρνηση προσπαθεί με κάθε τρόπο να συγκαλύψει. Δίπλα σε όλα αυτά όμως, συνάδελφοι, και πρέπει να το σημειώσουμε, υπάρχει μια πολύ μεγάλη αντίσταση. Απέναντι λοιπόν σε αυτή την πολιτική ορθώνονται οι λαϊκές αντιστάσεις. Μια αντίσταση που δείχνει ότι αυτή η πολιτική δεν είναι ανίκητη και πρέπει σε αυτό ακριβώς να σταθούμε.
είτε μιλήσουμε για την υγεία, που δεν μπορεί να σταθεί πουθενά από νοσοκομείο σε νοσοκομείο γυρνώντας ο Γεωργιάδης, είτε μιλήσουμε για το έγκλημα στα Τέμπη, που έχει ξεσηκώσει από τις 28 του Φλεβάρι μέχρι το Γενάρη, μέχρι τόσες και τόσες άλλες διαδηλώσεις ενάντια στη συγκάλυψη, είτε μιλήσουμε για το χώρο της εκπαίδευσης, από τον οποίο προέρχομαι και εγώ, όπου φαίνεται ξεκάθαρα ότι οι εκπαιδευτικοί δίνουν 5 χρόνια τώρα έναν ηρωικό αγώνα. 5 χρόνια τώρα η κυβέρνηση δεν μπορεί να περάσει την πολιτική της αξιολόγησης, δεν μπορεί να περάσει το βασικό πυρήνα της πολιτικής της. Φαίνεται στο 85% των εκπαιδευτικών που μένουν έξω από την αξιολόγηση μέχρι αυτή τη στιγμή, που έχει κλείσει ήδη ο πρώτος κύκλος με βάση τον νόμο της Κεραμέως, στο 40% των νεοδιόριστων εκπαιδευτικών που συνεχίζουν να είναι εκτός αξιολόγησης. Και όλα αυτά παρά την τεράστια τρομοκρατία από την πλευρά του Υπουργείου Παιδείας, αλλά και της εκπαιδευτικής ιεραρχίας, και εδώ να σημειώσουμε της εκπαιδευτικής ιεραρχίας που δυστυχώς βρίσκεται και εδώ μέσα σε αυτή την αίθουσα αξιολογητές, οι οποίοι έρχονται σήμερα να μας μιλήσουν για αγώνες εργαζόμενων την ίδια ώρα που το σημαντικότερο αγώνα στην εκπαίδευση, τον αγώνα ενάντια στην αξιολόγηση, αυτοί έχουν ταχθεί με την πλευρά του αντιπάλου. Ξέρω σε ποιο σημείο με σταμάτησες και δεν είναι καθόλου τυχαίο, συναδέλφισσα πρόεδρε αυτού εδώ του συνεδρίου. Λοιπόν, ο ηρωικός αγώνας, λοιπόν, 5 χρόνια δεν θα με σταματήσεις. Ο ηρωικός αγώνας των εκπαιδευτικών 5 χρόνια τώρα δεν επιτρέπει να περάσει η πολιτική της εμπορευματοποίησης και ιδιωτικοποίησης. Πού βρίσκεσαι? Λοιπόν, να σοβαρευτούμε γιατί μέχρι τώρα πάμε καλά. Κάτσε κάτω με τα δικά σου παράσημα. Αρκετά. Στο σχολείο σου, κουκλάρα μου, λες τα παιδιά, αλήθεια, ειλικρινά αναρωτιέμαι που να πάρει. Υποτίθεται ότι είσαι και εκπαιδευτικός. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, ολοκλήρωνε. Είναι δυνατόν, ολοκλήρωνε. Είναι δυνατόν. Εγώ είμαι εκπαιδευτικός της τάξης για σένα που αναρωτιέσαι. Ολοκλήρωνε, σε παρακαλώ. Όλα αυτά τα χρόνια εγώ είμαι στη σχολική τάξη. Για να συζητήσουμε λίγο για κάποιους άλλους εδώ πέρα μέσα. 8 αν έχουν περάσει ποτέ από τάξη. Λοιπόν, να ετοιμάζετε ο Μαρέλα. Λοιπόν, ο ηρωικός αγώνας, λοιπόν, συνεχίζω και παρακαλώ να μην με ξαναδιακόψετε. Όχι, θα σε διακόψουμε όπως διακόψαμε όλοι. 5 χρόνια τώρα θα ακολουθήσετε τον χρόνο. Μιλάς 8 λεπτά. 8 και πάσα 9. Τότε θα μιλάμε συγχρόνως. Ή θα έρθει στο βήμα ο Μαρέλας ή θα του πάρει το χρόνο. Όχι, τέλος. Δεν θα μιλήσει ο επόμενος ομιλητής σας. Διαλέξτε τι θέλετε. Αλλιώς ο καθένας θα ξαναπάρει το λόγο. Την αντιδραστική αναδιάρθρωση. Υπάρχει προεδρία εδώ πέρα. Υπάρχει προεδρία υπέρ για αυτή η δουλειά των μικροφώνων. Θα του πει να σταματήσει. Θα ολοκληρώσει γιατί είναι ο επόμενος ομιλητής. Πόση ώρα θέλετε? Μα του λένε ολοκλήρωνε. Του λένε. Επειδή ανέφερα ότι είσαι αξιολογήτρια, θέλεις να σταματήσω να μιλάω. Αφού είσαι αξιολογήτρια, τι θες να κάνω εγώ τώρα? Ολοκληρώνοντας λοιπόν, να πω ότι ο ηρωικός αγώνας των εκπαιδευτικών 5 χρόνια τώρα, έχω άλλο 1 λεπτό και θα έχω ολοκληρώσει πραγματικά μες στο 1 λεπτό. Ο ηρωικός αγώνας λοιπόν των εκπαιδευτικών 5 χρόνια τώρα δεν επιτρέπει να περάσει η πολιτική της εμπορευματοποίησης και ιδιωτικοποίησης της δημόσιας εκπαίδευσης. Η αντιδραστική αναδιάρθρωση της εκπαίδευσης, η πολιτική που εξυπηρετεί απροκάλυπτα το σχολείο της αγοράς κόντρα στο σχολείο των αναγκών και των δικαιωμάτων των παιδιών των λαϊκών στρωμάτων.
Η πολιτική που αναφέρθηκαν 2-3 ομιλητές εδώ πέρα μέσα, πέρασε πριν λίγους μήνες τα ονάσια σχολεία και στη γειτονιά μου, ή αν θέλετε στο σχολείο που έφερα το 16ο Λύκειο, τα παιδιά ξέρετε που τα στέλνουν τα παιδιά της Ξυλοκρίνης, της πιο φτωχής γειτονιάς αυτής της πόλης. Στο Δήμο μας τα στέλνουν. Στη Μενεμένη, ξέρετε ποια είναι η απόσταση από το 12ο γυμνάσιο της Ξυλοκρίνης μέχρι το πρώτο γυμνάσιο Μενεμένης, που πρέπει να πάνε αυτά τα παιδιά το πιο φτωχό λαϊκό στρώματο της πόλης. Δεν σας αφορά. Δεν σας αφορά, γιατί εσείς έχετε ταχθεί να υπηρετείτε πολιτικές της αγοράς, πολιτικές του μεγάλου κεφαλαίου, σαν αυτό που ήρθε να επιβάλλει ο Μητσοτάκης. Εμείς όμως απαιτούμε από αυτό το συνέδριο να συνταχθεί επιτέλους με την κοινωνική πλειοψηφία, με τις ανάγκες και τα δικαιώματα της εργαζόμενης πλειοψηφίας. Να γράψουμε στις σημαίες του αγώνα μας αντίσταση, αγώνας, αξιοπρέπεια.